Μαζί τώρα θα πάμε να δούμε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα, κάτι που γίνεται για πρώτη φορά στην Κύπρο. Η συνάντηση νεαρών ηγετών γίνεται για πρώτη φορά στην Κύπρο και μαζί μου έχω τους πλέον κατάλληλους για να μας δώσουν ακριβώς να καταλάβουμε τι είναι αυτό, γιατί πρέπει να συμμετέχουμε και πόσο σημαντικό είναι για την Κύπρο και που δημιουργείται πρώτη φορά, που πραγματοποιείται πρώτη φορά. Κοντά μου έχω τον Γιάννη Κωνσταντίνου. Καλημέρα, καλώς ορίσατε. Είναι ο ιδρυτής του Youth Leadership Forum. Θα μάθουμε σε λίγο τι είναι αυτό ακριβώς. Και έχω και τον Παναγιώτη Κρασά, ο οποίος είναι υπεύθυνος του πολιτικού σχεδιασμού του Youth Business Network. Καλημέρα, αγαπητή Χαρούλα. Καλημέρα, καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε. Αρχικά να ξεκινήσουμε με τον Γιάννη να μας δώσει, να καταλάβουμε τι είναι ακριβώς η συνάντηση νεαρών ηγετών. Φυσικά. Το Youth Leadership Forum είναι μια ιδιωτική πρωτοβουλία που μαζί με τον Παναγιώτη Κρασά και με τα υπόλοιπα παιδιά του Youth Business Network έχουμε πάρει την απόφαση να υλοποιήσουμε. Δουλεύουμε εδώ και 2 μήνες και είναι η πρώτη συνάντηση νεολαίας ηγετών στην Κύπρο που έχουμε σαν στόχο να την καθιερώσουμε. Αυτή η συνάντηση γινόταν στο εξωτερικό και εμείς τη φέραμε τώρα στην Κύπρο. Όχι ακριβώς. Με τον Παναγιώτη για το 2016-2017 έχουμε διακριθεί ως 2 από τους 350 καλύτερους young leaders του κόσμου και μετά από τη συμμετοχή μας στο Economic Forum for Young Leaders, λέω στον Παναγιώτη, επιστρέφοντας στο αεροπλάνο, έχω μια ιδέα. Θα υλοποιήσουμε κάτι παρόμοιο στην Κύπρο, όμως θα το κάνουμε πιο ανοιχτό. Δεν θα είναι απλά για οικονομικά θέματα. Θα βάλουμε μέσα και τα ανθρώπινα δικαιώματα, θέματα οικονομίας, θέματα εκπαίδευσης, για να είναι πολιτικής, πιο ανοιχτό, πιο φυσικά. ευρύ, για να έρθουμε περισσότερο, να δηλάσουμε περισσότερο κόσμο να πλησιάσει Ακριβώς και να αυτό. εκφράσει τις ιδέες του. Ακριβώς αυτό. Η ανταπόκριση μέχρι στιγμής. Η ανταπόκριση είναι πολύ θετική και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και από ομιλητές. Δηλαδή, είναι αρκετοί ομιλητές που πίστεψαν σε εμάς. Να σας αναφέρω πως μαζί μας έχουμε τον κύριο Γιώργο Φυλαχτού, που είναι ιδιοκτήτης και διευθυντής του Ιδιωτικού Σχολείου Ξένων High School, που είναι το μοναδικό ιδιωτικό σχολείο στην επαρχία Μοχώστου. Επίσης, είναι ο κύριος Λοΐζος Λοΐζου, που είναι διευθυντής της Sharing Securities και Financial Services. Και θα έχουμε μαζί μας και την Ξένια Κωνσταντίνου, που είναι στα ευρωπαϊκά προγράμματα του Πανεπιστημίου Κύπρου, και την κυρία Αλεξία Παναγιώτου, που είναι ακαδημαϊκός στο Πανεπιστημίο Κύπρου. Να μου δώσετε έτσι ο καθένας το ρόλο της δικής σας αρμοδιότητας. Να ξεκινήσουμε με τον Παναγιώτη, να μας δώσει το ρόλο σου στο Business Network. Τι είναι αυτό ακριβώς? Λοιπόν, καταρχάς να πω ότι αυτή η πρωτοβουλία, όπως είπε ο συνάδελφος Γιάννης, γίνεται για πρώτη φορά στην Κύπρο. Εμείς φέραμε το θεσμό εδώ και είναι πολύ σημαντικό νομίζω να αναφέρουμε ότι για πρώτη φορά θα έχουμε ομιλητές από διάφορα πεδία. Από τα financial services μέχρι πεδία όπως αφορούν την ισότητα των φύλων και διάφορους μη κυβερνητικούς οργανισμούς. Η πρωτοβουλία ξεκίνησε από το Youth Business Network, όπου είμαι και εγώ πολιτικός σχεδιαστής του οργανισμού, σε συνεργασία με το European Students for Liberty, όπου συνδιοργανώνουμε μαζί την συγκεκριμένη εκδήλωση. Εμείς ως Youth Business Network είμαστε ένα δίκτυο νέων φοιτητών, νέων σε όλα τα φάσματα, όπου σκοπός μας είναι η ενδυνάμωση των νέων. Πέραν της ενδυνάμωσης των νέων, έχουμε κάνει διάφορες εκδηλώσεις και στο εξωτερικό και στην Κύπρο. Ασχολούμαστε κατά κύριο λόγο με την μη τυπική μάθηση, που είναι και η νέα, να το πω, δραστηριότητα που η Ευρωπαϊκή Ένωση προωθεί. Έχουμε φέρει επιπλέον, να πούμε, αγαπητή Χαρούλα, και το Free Market Roadshow που έχει γίνει πέρσι στο Euclid στη Λάρνακα. Εξαιρετική ήταν και αυτή η πρωτοβουλία, είχαμε μεγάλη επιτυχία. Να μας πει λίγο ο Γιάννης για το Youth Leadership Forum και μετά θέλω να μου πείτε τι ηλικίες συμμετέχουν περισσότερο. Ναι. Στο Youth Leadership Forum είναι ανοιχτό για όλους τους νεαρούς ηγέτες της χώρας μας, που είναι Κύπροι ή κατοικούν στην Κύπρο. Θα έχουμε ομιλίες τόσο στα ελληνικά όσο και στα αγγλικά. Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε κουλτούρα, αγαπητή Χαρούλα, γιατί δυστυχώς οι Κύπροι δεν συμμετέχουν σε συνεδρία που είναι στα αγγλικά. Έτσι, εμείς σιγά-σιγά θα προσπαθήσουμε να ανοίξουμε λίγο τα μυαλά. Ναι. Ακριβώς. Βήμα-βήμα γίνεται μεγάλη αλλαγή. Άρα δεν έχουμε ηλικιακό όριο. Μπορεί οποιοδήποτε να συμμετέχει. Και χαίρομαι γιατί οι κρατήσεις των θέσεων είναι από όλες τις ηλικίες. Να πούμε λίγο πώς μπορεί κάποιος να κρατήσει θέσεις, πότε θα γίνει αυτή η εκδήλωση για να ξέρει και ο κόσμος. Λοιπόν, η εκδήλωση θα είναι την Παρασκευή, στις 27 του μήνα. Ξεκινάμε στις 10.30, οι γραφές θα ξεκινήσουν πολύ πιο νωρίς.
Στο Πανεπιστήμιο Κύπρου θα κάνουμε την εκδήλωση. Όπως είπε ο Γιάννης, είναι ανοιχτή σε όλων των κοινών. Ο κόσμος μπορεί να στείλει μέσω email. Για τις κρατήσεις? Ναι, για τις αιτήσεις. Δεχόμαστε καθημερινά emails με τα στοιχεία επικοινωνίας. Επιβεβαιώνουμε τις κρατήσεις των συμμετεχόντων. Θα κάνουμε απλά μια προχειρή εγγραφή και θα ξεκινήσουν όλα ομαλά στις 10. Θέλετε να δώσουμε και το email που ο κόσμος μπορεί Φυσικά. να αποταθεί? ybncyprus@gmail.com. Το email θα το βρείτε και στη σελίδα μας στο Facebook για όσους δεν το έχουν προλάβει τώρα. Θα το αναρτήσουμε μαζί με το βιντεάκι με όλα τα στοιχεία για την εκδήλωση. Ευχαριστούμε. Κάτι άλλο? Απλά εντάξει, αυτό είναι ότι γενικά και εμείς και σαν οργανισμός και σαν διοργάνωση στοχεύουμε λίγο πολύ στο να δημιουργήσουμε ένα momentum, να το πω, όπου στην Κύπρο θα υπάρχουν, βασικά να το θέσω αλλιώς, προσπαθούμε να αποτρέψουμε την μεταναστευτικότητα των νέων και το λεγόμενο φαινόμενο του brain drain, όπου αρκετά μυαλά δυστυχώς της Κύπρου φεύγουν από εδώ, και είναι και μία έτσι προσπάθεια που κάνουμε και εμείς και σαν οργανισμός να μαζέψουμε, αν θέλετε, άτομα, νέους ηγέτες που πιστεύουν στην αλλαγή, να εμπλακούν στα κοινά για ένα καλύτερο αύριο. Και σας το εύχομαι και είμαι σίγουρη ότι θα το καταφέρετε. Ναι, θες να προσθέσετε κάτι, Γιάννη? Θέλω να προσθέσω πως κατηγορούμε την νεολαία πως δεν είναι ενεργή. Είναι μια κατηγορία και δεν που τη στηρίζουμε. Συχνά, ναι. Είναι πολλές οι δυσκολίες, αγαπητή Χαρούλα, και από θέμα πόρων και από θέμα στήριξης. Όμως αυτή η δράση μας είναι το μήνυμά μας στον κόσμο. Και χαίρομαι γιατί είναι πολλοί άνθρωποι που καταλαβαίνουν και αποκωδικοποιούν το μήνυμα. Την Παρασκευή λοιπόν θα λύσουμε πολλές απορίες και ερωτήσεις, όπως είναι ηγέτης γεννιέσαι ή γίνεσαι. Και θα δούμε πολλά παραδείγματα Κύπριων δικών μας παιδιών που πέτυχαν στην Κύπρο. Εσείς τι πιστεύετε, ηγέτης γεννιέσαι ή γίνεσαι? Σε αυτό είναι, νομίζω, έτσι είναι ένα πολύ έτσι αμφιλεγόμενο ερώτημα, να το πω. Όλοι οι άνθρωποι έχουν κάποιες δεξιότητες, διαθέτουν κάποιες δεξιότητες. Από εκεί και πέρα η εντριβή, η εμπλοκή είναι θεωρώ, αρκετά προκαθοριστική στη μετεξέλιξη του. Τον άνθρωπο. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα κοντά μας. Εμείς ευχαριστούμε. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία στο συνέδριο και από ό,τι μου είπατε πριν, θέλετε να το κάνετε θεσμό, θέλετε να καθιερωθεί ως θεσμός. Ακριβώς αυτό. Είναι πολύ σημαντικό να καθιερώσουμε αυτό το πράγμα με σκοπό κάθε χρόνο στην Κύπρο, την Παρασκευή, τέτοιο μήνα, κάθε χρόνο να έχουμε αυτή την διοργάνωση και να προωθήσουμε, αν θέλετε, προς τα έξω και την εμπλοκή περισσότερων νέων, αλλά και ταυτόχρονα και την αναγνώριση από τους υπόλοιπους μη κυβερνητικούς οργανισμούς στην Κύπρο να αναγνωρίσουν τις προσπάθειες της δικές μας. Και είναι μια δράση από την νεολαία για την νεολαία. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό έτσι να ακούγεται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.